Γκαλίνοβιτς δίνει οδηγίες για το που θα στηθεί το τείχος. Περίπου 9 μέτρα μακριά από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Είναι ο Σκόκο πάνω στην μπάλα, θα εκτελέσει, η μπάλα θα περάσει. Καταπληκτικό γκολ από τον Νάτσο Σκόκο. Στο 12ο λεπτό δίνει προβάδισμα στην ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Εξαιρετικό, πέρασε την μπάλα πάνω από το τείχος. Ο Γκαλίνοβιτς έπεσε, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούσε να κάνει κάτι για να αποφύγει τον γκολ. Η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα στο σκορ πολύ νωρίς με το 7ο γκολ του Νάτσο Σκόκο στο φετινό πρωτάθλημα, που γίνεται έτσι ο δεύτερος σκόρερ της ομάδας, μαζί με τον Εντίνιο και τον Τζεμπούρ. Στην κορυφή ο Μπλάνκο με 15 ξανά. Η καταπληκτική εκτέλεση φάουλ από τον Νάτσο Σκόκο. Μπάλα πάνω από το τείχος, το οριζόντιο δοκάρι και συνέχεια στα δίχτυα του Μάριο Γκαλίνοβιτς. Εκτός αγωνιστικού χώρου μπάλα το πλάγιο, ενώ βλέπετε τους πανηγυρισμούς από τον σκόρερ.